Βασικά στοιχεία που πρέπει να ξέρουμε όταν μαγειρεύουμε και νομίζω ότι αυτό είναι για μένα το βασικότερο με τον κιμά. Τι κάνουμε, βγάζουμε τον κιμά από το ψυγείο, το αφήνουμε σε θερμοκρασία δωματίου για να μην είναι εντελώς παγωμένος. Γιατί αν είναι στους 5, 2, 3 βαθμούς όσο είναι τα ψυγεία και το βάλουμε απευθείας, αυτομάτως παγώνουμε το σκεύος που θέλουμε να το έχουμε υπερθερμάνει πάρα πολύ. Οπότε, μισή ωρίτσα βγάζουμε τον κιμά εκτός, λαδώνουμε τον κιμά απευθείας, δεν βάζουμε πάρα πολύ λάδι. Πάνω, δηλαδή περίπου 2-3 κουταλιές σούπας είναι οκ, γιατί το λάδι είναι καλός αγωγός θερμότητας και μας βοηθάει να περάσει η θερμοκρασία και να μαγειρευτεί χωρίς να καεί. Και επίσης με αυτόν τον τρόπο αξιοποιούμε και τα λιπαρά από το κιμά, δηλαδή και το χοιρινό και ο μοσχαρίστος κιμάς έχουν αρκετά λιπαρά, οπότε με αυτόν τον τρόπο δεν επιβαρύνουμε με έξτρα λίπος. Οπότε, υπερθερμαίνουμε ένα μεγάλο σκεύος, προσθέτουμε τον κιμά και φτάνουμε, είμαστε συνέχεια σε υψηλή θερμοκρασία και φτάνουμε σε αυτό εδώ το βαθύ καβουρδισμένο χρώμα, το οποίο πραγματικά όταν πέσει το υγρό στοιχείο θα απελευθερώσει τη γεύση και θα ενωθεί και σίγουρα μαζί με τον υγρό ζωμό που θα βάλουμε σε λίγο. Παρακαλώ. Αυτό που έχεις δύο ίδια εδώ πέρα, που είναι σαν πιάτο αντιγραφής, ίσως είναι από το MasterChef. Ναι, είναι copy-paste. Είναι copy-paste. Copy-paste. Θα σε ρωτήσω κάτι άλλο. Παρακαλώ. Γιατί χθες είπαμε κάτι σημαντικό. Ζεράκι πέταξε. Και είπες απλώς ότι... Κάνω μια παρένθεση. Ναι, ναι. Εγώ σε αυτή τη στιγμή, μετά από 10-12 λεπτά, αφαιρώ τον κιμά από το σκεύος και το βάζω σε ένα μπολ για να συνεχίσω με τα λαχανικά. Κρατερές, συνεχίζεις. Ξέρουμε λοιπόν τώρα σε αυτή τη φάση. Στη φάση που βρισκόμαστε στο MasterChef. Ότι μας είπε ένα πουλάκι πώς εμπλέκεσαι. Όχι ότι δεν είχαμε φανταστεί δηλαδή κιόλας ακριβώς, αλλά φημολογείται ότι οι παίχτε, ναι, θα βρεθούν αντιμέτωποι με ένα πιάτο αντιγραφής, το οποίο θα έχεις δημιουργήσει, φτιάξει. Λοιπόν, εσύ. Είναι αλήθεια. Μας, ναι. Κάνω μία παύση. Βάζω 2-3 κουταλιές σούπας ελαιόλαδο και προσθέτω πιπεριά, κόκκινη, πράσινη και το κρεμμύδι, το οποίο είναι σε φέτες και όσο σιγαρίζω, θα πω ότι αυτό που λέει ο κρατερός είναι αλήθεια. Εισβάλλω στην κουζίνα του MasterChef και δεν θα πω πολλά. Δύο παίκτες θα αντιγράψουν ένα πιάτο το οποίο έχω ετοιμάσει. Ή θα προσπαθήσουν και... τουλάχιστον. Όχι, εντάξει. Ναι. Νομίζω ότι είναι ένα σημείο του διαχωρισμού που δεν νομίζω θα προσπαθήσουν. Θα το αντιγράψω. Ναι, αλλά και εσύ όταν πας και φτιάχνεις πιάτα εκεί, η αλήθεια είναι ότι, ναι, τα βλέπουμε εμείς μετά και λέμε τι είναι αυτό τώρα, πώς γίνεται, πώς θα γίνει, ποιος θα το κάνει. Εντάξει, κοίτα. Δεν είναι και αυτό. Η αλήθεια είναι ότι το φετινό πιάτο φαίνεται πάρα πολύ εντυπωσιακό και δύσκολο. Νομίζω ότι θα είναι πολύ δύσκολο, αλλά δεν είναι. Ως συνήθως. Όχι, δεν είναι. Αλλά δεν είναι και θα το παραδεχτούν και οι παίκτες. Δεν είναι για έναν MasterChef, μάλλον. Θα το παραδεχτούν και οι παίκτες, απλά, ναι, εντάξει, νομίζω ότι, ξέρεις τι, σε όλο αυτό το παιχνίδι παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο να είσαι πολύ συγκεντρωμένος και να μην χάνεις βήματα. Το έχουμε καταλάβει. Ναι, και είναι και σημαντικό για ένα μάγειρα να μπορεί να αξιοποιήσει και το χρόνο. Δηλαδή, πολύ σημαντικό. Ακόμα και το πόσα βήματα κάνεις παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο για το χρόνο. Δηλαδή, αν έχεις 60 λεπτά και πηγαίνεις πέρα δόθε και κάνεις 4-5 βήματα κάθε φορά, αντί να έχεις το μυαλό σου πιο συγκεκριμένο, χάνεις πάρα πολύ χρόνο και μπορεί να βγεις εκτός. Καταλαβαίνεις τι εννοώ. Μάλιστα. Σαφές. Λοιπόν, τώρα. Σεφ. Παρακαλούμε. Εγώ τι κάνω τώρα εδώ. Έχω προσθέσει τα λαχανικά μου, τα οποία με λίγο έξτρα ελαιόλαδο τα τσιγαρίζω. Εντάξει. Και σε λίγο, τώρα δηλαδή, θα επαναφέρω μέσα τον καβουρδισμένο κιμά. Εσείς δώστε λίγο παραπάνω χρόνο, δηλαδή 4-5 λεπτά. Εμείς λόγω τηλεοπτικού χρόνου το κάνουμε λίγο πιο γρήγορα. Και σε αυτό το σημείο θα σβήσω με το κρασί. Εγώ μπορώ να πηγαίνω, έρχομαι, δεν έχω να μαγειρέψω. Γιατί κάνεις βόλτες. Γιατί μπορώ να το κάνω, δεν έχω να μαγειρέψω. Εννοείται. Εδώ τώρα θέλουμε να εξατμιστεί. Με αυτόν τον τρόπο ντεγκλασάρουμε, δηλαδή βγάζουμε τα κολλημένα σε εισαγωγικά μέρη στο τηγάνι και μας δίνει έξτρα γεύση. Και τώρα ήρθε η ώρα να δώσουμε, όπως είπα και πριν, σώμα στη συνταγή με το ζωμό λαχανικών σε υγρή μορφή από τη Μάτζη. Είναι ένα καινούριο προϊόν το οποίο ανοίγεται απευθείας στο βαζάκι. Εντάξει, και βάζουμε απευθείας μέσα, θα βάλω μία κουταλιά και λίγο παραπάνω. Μία μισή. Δηλαδή βάζουμε το προϊόν απευθείας μέσα στη σάλτσα, εντάξει, ή οπουδήποτε το χρησιμοποιούμε. Σε αυτή τη φάση εγώ το βάζω στον κιμά και στη συνέχεια θα προσθέσω τα υγρά στοιχεία. Λοιπόν, φτιάχνεται με αγνά υλικά και είναι με την κλασική συνταγή, την παραδοσιακή συνταγή παράσταση, του ζωμού.
για να μας δώσει ευκολία στο καθημερινό μαγείρεμα και... Κομάντο όλοι οι άνθρωποι μας. Τι νόστιμο φαγητό δεν θα φτιάξαμε. Έχουμε σπάσει τη μύτη από πολλές ώρες πριν αυτό. Κοίταξε με τώρα. Σε όλη την άση. Μόλις έχω βάλει και αυτό, θα προσθέσω μέσα και τον μπελτέ. Ανακατεύουμε. Μας λυπάσαι. Ελαφρώς. Κοίτα εδώ. Οπ. Και μόλις δούμε ότι αρχίζει να ομογενοποιείται, θα βάλω και την ντομάτα κονκασέ. Δεν βάζω σάλτσα ντομάτας γιατί θέλω να έχει τα κομμάτια της ντομάτας. Γι' αυτό είναι το κονκασέ. Για να έχει μια πιο ωραία... Κονκασέ. Κονκασέ, τελική υφή. Βάλε λίγο ακόμα κονκασέ. Όχι, εντάξει, είναι μια χαρά το κονκασέ. Συντάγει είναι μελτιέ. Όχι, πολύ ωραία. Τώρα. Το μόνο κρίμα για μας είναι ότι δεν μπορούμε να φάμε. Εντάξει, θα έρθει και αυτή η ώρα που θα μπορέσουμε. Φυσικά θα έρθει. Τι θα γίνει. Λοιπόν, προσθέτω μέσα και δύο κούπες νερό. Και τώρα, μόλις πάρει μια βράση, χαμηλώνουμε τη θερμοκρασία και κάνουμε μια σύβραση. Ή σιγοβράζουμε δηλαδή, για περίπου 25 λεπτά, μέχρι να έρθουμε σε αυτό εδώ το τελικό αποτέλεσμα που θα είναι ένα κιμάς ελαφρώς ζουμερός, αλλά όχι και τόσο. Δηλαδή, όταν τραβάμε με την κουτάλα μας, θα βλέπουμε το κάτω μέρος, δεν θα έχει πολλά υγρά. Εντάξει, σαφέ, σεφ. Αυτό μπορεί να το αφήσουμε να βράζει εδώ. Ναι, σεφ. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Προσθέτουμε μέσα σε αυτό το σημείο, μόλις έχουμε τελειώσει τη διαδικασία των 25 λεπτών, προσθέτουμε το μαϊντάνο, ψιλοκομμένο. Ω, τι ωραίο πράγμα. Και θα μαγειρέψουμε επίσης ξανά μέσα στο φούρνο. Οπότε θα το ανακατέψουμε εδώ. Θα βάλουμε σίγουρα αλάτι και πιπέρι. Θα δοκιμάσουμε. Φοβερό υλικό ο μαϊντανός, ε. Ναι. Φοβερό και πάρα πολύ θρεπτικό. Ειδικά σε χυμούς, δεν ξέρω αν κάνεις σμούτς και τέτοια ή έχεις αποχυμωθεί. Είναι φοβερό να βάλεις. Εμένα μου αρέσει να το ντρώω. Έτσι. Τύπου παντού. Είναι... Με πιάνει ένα περίοδο. Πώς λέγεται. Εντάξει, δεν έχει βγει η φράση άδικα. Ποια. Φύτρωσε σαν μαϊντανός. Σωστό. Πάει παντού. Πάει παντού. Λοιπόν, τώρα. Έχουμε την κιμά μας έτοιμο. Τι υλικά μένουν. Μένουν τα δύο τυριά τα οποία θα τα βάλουμε στο τέλος και η φρυγανιά. Και τα κολοκυθάκια φυσικά. Πάμε να δούμε. Παίρνουμε ένα πυρέξ ή ένα σκεύος που θέλετε να βάλετε εσείς και κάνουμε το εξής. Θα πάρουμε τα κολοκυθάκια. Εδώ θέλω να πάρετε κολοκυθάκια τα οποία να είναι σε αυτό το μέγεθος, να είναι πάρα πολύ μικρά. Έτσι ώστε να δημιουργεί. Δεν θέλετε και κολοκυθάκια. Κολοκύθια. Λοιπόν, έτσι ώστε να μπορέσουμε να τα γεμίσουμε με τον κιμά. Ωραία. Τώρα. Τι θέλουμε. Θέλουμε να τα βάλουμε μέσα στο σκεύος μας. Εντάξει. Εδώ αν θέλετε μπορείτε να τα κόψετε και στη μέση για να είναι λίγο πιο μικρά. Ας πούμε εδώ είναι μισά κομμένα. Ναι. Εντάξει. Αν θέλουμε μπορούμε να τα αφήσουμε και ολόκληρα. Άμα θέλουμε μισά, ας πούμε, το κόβουμε σε αυτό εδώ. Το μέγεθος μπορούμε να κάνουμε μισά-μισά, ό,τι θέλουμε. Λοιπόν, οπότε τα βάζουμε καλά, τα στριμώχνουμε. Άμα δούμε ότι δεν χωράει μπορούμε να το βάλουμε από εδώ. Τέλεια. Ας βγάλω ένα για να χωρέσουν έτσι. Οπ. Λοιπόν, ωραία. Τώρα, πολύ σημαντικό. Επειδή τα κολοκυθάκια είναι λίγο άνοστα στο σημείο που αν δεν βάλουμε σωστό αλάτι, θέλει πρώτα να βάλουμε αρκετό αλατάκι από πάνω. Α. Όχι πάρα πολύ, εντάξει, μην το... Και λίγο αρκετό, πιπέρι. Αρκετό, όπως το πες. Εντάξει. Πάμε τώρα. Έχουμε το κιμά έτοιμο. Κάνω ράμπα εδώ τις κατσαρόλες. Οπ. Παίρνω το κουτάλι και... Θα γεμίσουμε όλα τα κολοκυθάκια. Μέσα. Έχουμε το φούρνο προθερμασμένο στους 180 βαθμούς στον αέρα ή τις αντιστάσεις. Βλέπεις τώρα εδώ έχουμε τις πιπεριές. Βλέπεις, το βλέπεις. Όλο είναι πάρα πολύ νόστιμο σε αυτό το σκήμα και θα γίνει ακόμα πιο νόστιμο μόλις το ψήσουμε για να μαγειρευτεί και το κολοκυθάκι. Θέλει στους 180 βαθμούς ξεσκέπαστο περίπου 25 λεπτά. Και σε αυτό το σημείο θα ανοίξουμε το φούρνο και θα προσθέσουμε το τυρί μοτσαρέλα για 5 λεπτά από πάνω για να λιώσει. Και τη φέτα που έχω βάλει την έχω βάλει ομοί στο τέλος, δηλαδή μόλις ολοκληρωθεί το μαγείρεμα. 25 λεπτά και άλλα 5-10 λεπτά για να βράσει, για να λιώσει, συγγνώμη, το τυρί. Ρίχνουμε και τη φετούλα από πάνω και έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο και νόστιμο και γευστικό και θρεπτικό γεύμα. Και πάρα πολύ οικονομικό θα έλεγα. Και ο συνδυασμός των δύο από κοιμάς χοιρινό και μοσχαρίσιος δίνει μια άλλη νότα σε αυτή τη συνταγή. Αν σας περισσέψει λίγος κοιμάς, εντάξει, μπορεί να κάνετε λίγο παραπάνω, να βάλουμε σε ένα από πάνω. Τώρα, έχουμε και τη φρυγανιά και θα βάλουμε και φρυγανιά από πάνω. Βάλε και φρυγανιά. Να δώσει μια
τραγανή. Το λυπάσαι. Υφή. Και από πάνω θα βάλουμε το τυρίνι, όπως είπα και πριν, παπουτσάκια με κολοκυθάκι. 180 και το βαρκούλες, και το βαρκούλες μάλιστα. Βαρκούλες, οι γόνδολες μπορεί. Ωραίο, πιο είναι πιο ποιητικό. Το, ναι. Αλλά πάντως κολοκυθάκι θα είναι, γεμιστό με τυρί και με κιμά, λοιπόν, και τυρί. Αυτό 25 λεπτά. Ανοίγουμε, βάζουμε το τυράκι και δίνουμε άλλα 10 λεπτά, 5 με 10 λεπτά να λιώσει και στο τέλος ρίχνουμε από πάνω την τριμμένη φέτα. Αν θέλετε να το κάνετε και ωραίο, βάλτε και λίγο παραπάνω μαϊντανό και ήρθε η ώρα να φάω. Κανονικά πρέπει να έχεις φάει το ένα πριν, εντάξει, να φάω το άλλο μετά. Αλλά δεν ήθελες να είσαι προκλητικός σήμερα, το κάνεις τώρα.